Μείνε όπως είσαι, γιατί σου έχω βρει τα πιο ωραία δώρα για τις δασκάλες σχολείου του παιδιού σου, αλλά και για το σύλλογο. Έχω κάνει πολύ μεγάλη έρευνα φέτος και σου έχω βρει τα πιο οικονομικά δωράκια. Για τους συλλόγους που αυτή την περίοδο ψάχνουν ημερολόγια, σου έχω βρει αυτά τα απίστευτα ξύλινα ημερολόγια που ξεκινάνε μόλις από 1 ευρώ το ένα. Τιμή που δεν πρόκειται να βρεις πουθενά, πολλά διαθέτουν και βάση, όπως αυτά εδώ. Είναι ένα εξαιρετικό δώρο για να δώσει ο σύλλογος στις δασκάλες αλλά και στα παιδάκια. Και φυσικά το χάρτινο ημερολόγιο που ξεκινάει μόλις από 55 λεπτά. Πες μου τώρα αν θα βρεις τέτοιες τιμές πουθενά. Δεν νομίζω. Εγώ επίσης επέλεξα για τις δασκάλες μας στολιδάκια στα οποία μπορείς να γράψεις πάνω οποιαδήποτε αφιέρωση. Δείτε πόσο όμορφα βγήκαν. Διάλεξα επίσης και αυτή την πρακτική βάση με μαρκαδοράκια για να την έχουν πάνω στο γραφείο τους. Τέλος, επέλεξα και αυτή τη χρηστική τσάντα με αφιέρωση πάλι από το σύλλογό μας, γιατί τις έχω δει πόσο φορτωμένες φεύγουν κάθε μέρα από το σχολείο μας. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές στο site για να διαλέξετε σε όλα. Εάν θέλετε να κάνετε και ένα πιο ιδιαίτερο δώρο, προτείνω να επιλέξετε ένα ημερολόγιο απλό ή δερμάτινο, στο οποίο μπορείτε πάνω να γράψετε αφιέρωση αλλά και το όνομα του κατόχου. Εννοείται ότι πήρα και ένα γούρι για το καλό, θα τα βρείτε όλα στο myphoto.gr.